Καλώς ήρθατε σε αυτή τη σειρά εκπαιδευτικών βίντεο. Σε αυτή τη σειρά μαθημάτων θα ασχοληθούμε με τη βελτιστοποιημένη κατασκευή ιστοσελίδας από το 0. Από την επιλογή δηλαδή του ονόματός της και της ενοικίασης του χώρου φιλοξενίας, μέχρι την κατασκευή και τις βασικές ενέργειες βελτιστοποίησης για τις μηχανές αναζήτησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Πάμε να δούμε λοιπόν με τι θα ασχοληθούμε σε αυτό το βίντεο και κάποια βασικά θεωρητικά κομμάτια που θα βοηθήσουν στην καλύτερη κατανόηση αυτών που θα δούμε στην πορεία. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με τα βασικότερα σημεία κατά την επιλογή του ονόματος μιας ιστοσελίδας αλλά και του χώρου φιλοξενίας αυτής. Θα δούμε δύο γρήγορα παραδείγματα ιστοσελίδων που το όνομα των ιστοσελίδων τους παραπέμπουν ακριβώς στο περιεχόμενό τους. Στη συνέχεια θα δούμε πώς γίνεται η αρχική έρευνα για την επιλογή του κατάλληλου ονόματος της ιστοσελίδας. Στο παράδειγμά μας θα δούμε πώς γίνεται η επιλογή domain για την υποεξέταση ιστοσελίδα που αφορά την κατασκευή ιστοσελίδων και γενικότερα τις υπηρεσίες του ψηφιακού μάρκετινγκ. Σε αυτή την έρευνα θα αναζητήσουμε τις βασικές λέξεις κλειδιά που αφορούν τις υπηρεσίες που θα προσφέρονται μέσω της ιστοσελίδας που θα δημιουργήσουμε. Τέτοιες θα μπορούσαν να είναι κατασκευή ιστοσελίδας, κατασκευή ιστοσελίδων, κατασκευή ιστοσελίδων Θεσσαλονίκη, κατασκευή ιστοσελίδων Ρόδος, υπηρεσίες digital marketing, υπηρεσίες ψηφιακού marketing κτλ. Στο σημείο αυτό να δώσουμε λίγο προσοχή στο πώς γράφουμε τις λέξεις κλειδιά συνήθως στα διάφορα εργαλεία. Δεν είναι ορθογραφικό λάθος το ότι δεν χρησιμοποιούμε τόνους και το σίγμα το τελικό το γράφουμε σαν απλό. Επειδή οι χρήστες γρήγορα όταν ψάχνουν κάτι δεν γράφουν τόνους και το σίγμα το τελικό, έχει επικρατήσει στα διάφορα αυτά εργαλεία όταν κάνουμε έρευνα λέξεων κλειδιών να ακολουθούμε αυτούς τους άτυπους κανόνες. Μπορείτε να το επιβεβαιώσετε κάνοντας αναζητήσεις και μόνοι σας σε κάποιο εργαλείο. Ας προχωρήσουμε όμως παρακάτω. Δεν μας ενδιαφέρει λοιπόν σε αυτή τη φάση το πώς οι χρήστες αναζητούν αυτές τις λέξεις. Σκοπός μας εδώ είναι να πάρουμε την τάση των ονομάτων των ιστοσελίδων που βγαίνουν στην πρώτη δεκάδα των οργανικών αποτελεσμάτων. Θα παρατηρήσουμε μοτίβα στην επιλογή των ονομάτων τους και θα εντοπίσουμε αν και ποιες λέξεις κλειδιά εμπεριέχονται σε αυτά, ώστε να καταλήξουμε και εμείς στο δικό μας όνομα. Στην πορεία θα κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα από τις ιστοσελίδες των βασικών εταιριών που παρέχουν ονόματα ιστοσελίδων και χώρων φιλοξενίας, τους λεγόμενους παρόχους. Έπειτα θα γίνει μια συνοπτική σύγκριση των βασικών πακέτων φιλοξενίας από τις εταιρείες αυτές για να αποφασίσουμε και εμείς σε ποια εταιρεία θα νοικιάσουμε το δικό μας χώρο, το δικό μας hosting. Στην πορεία θα προχωρήσουμε με τις διαδικασίες της αγοράς του domain και της ενοικίασης σε δύο ξεχωριστές εταιρείες και τέλος θα κάνουμε μια πολύ γρήγορη επίδειξη των διαχειριστικών αυτών, αφού σε επόμενο βίντεο θα δούμε με περισσότερη λεπτομέρεια αυτά τα διαχειριστικά και τις επιλογές που μας ενδιαφέρουν. Και τώρα, πάρτε λίγο χρόνο να δείτε τη βασική ορολογία που θα συναντήσουμε σε αυτό το βίντεο και την απόδοσή της στα ελληνικά. Μπορείτε πάντα να σταματήσετε το βίντεο για να τις αφομοιώσετε. Ας προχωρήσουμε παρακάτω. Ξεκινάμε λοιπόν σε αυτό το σημείο με το όνομα της ιστοσελίδας, το λεγόμενο domain. Το domain ή όνομα χώρου είναι η διεύθυνση που πληκτρολογεί κάποιος στον φυλομετρητή του browser για να επισκεφτεί έναν ιστότοπο. Αν το διαδίκτυο ήταν μια πόλη, το domain θα ήταν η διεύθυνση του σπιτιού σας. Για παράδειγμα το Visit Greece και το home.gr. Αποτελείται από το όνομα και την κατάληξη που λέγεται TLD, όπως είναι αυτό που βλέπουμε το .gr ή το .com. Το όνομα μιας ιστοσελίδας υποδεικνύει μέχρι ένα σημείο τις περισσότερες φορές και το περιεχόμενο της ιστοσελίδας. Έτσι, το Visit Greece καταλαβαίνουμε ότι αναφέρεται σε μια ιστοσελίδα που ενδεχομένως θα έχει να κάνει με την Ελλάδα, επισκέψεις στην Ελλάδα, οπότε κάτι που έχει μια χρειά τουριστική, και το home έρχεται από τα αρχικά του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, οπότε και πάλι αντιλαμβάνομαι περί τίνος πρόκειται. Και κάπως έτσι συνεχίζουμε με τα βασικότερα σημεία που έχουν να κάνουν με το χώρο φιλοξενίας της ιστοσελίδας, το λεγόμενο hosting. Το hosting λοιπόν είναι η υπηρεσία που φιλοξενεί όλα τα αρχεία και τις βάσεις δεδομένων της ιστοσελίδας μας σε έναν σερβερ, σε έναν διακομιστή. Αν συνεχίσουμε με το παράδειγμα με το σπίτι, το hosting θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το οικόπεδο ή και το ίδιο το κτίριο. Υπάρχουν διάφοροι τύποι
hosting, όπως είναι το shared hosting, κοινόχρηστη φιλοξενία, VPS, εικονικός ιδιωτικός διακομιστής, dedicated, αποκλειστική φιλοξενία και cloud hosting που αφορά την φιλοξενία στο νέφος. Για να καταλάβουμε τους προηγούμενους όρους που αφορούν το hosting, πάμε να δούμε τον παρακάτω πίνακα. Σε αυτόν βλέπουμε την αγγλική ορολογία στην πρώτη στήλη, στη δεύτερη την απόδοση στα ελληνικά και στην τελευταία στήλη κάποια χαρακτηριστικά του καθενός και ένα παράδειγμα κατανόησης. Έτσι, έχουμε τους τύπους shared hosting, VPS, dedicated hosting και cloud hosting που ήδη έχουμε δει και πάμε να δούμε από ένα παραδειγματάκι και κάποια χαρακτηριστικά για το καθένα. Στο shared hosting λοιπόν την κοινόχρηστη φιλοξενία, όπως λέει και το όνομά της, είναι η φιλοξενία εκείνη, το hosting εκείνο, όπου η ιστοσελίδα μας μοιράζεται τον ίδιο διακομιστή, τον ίδιο σερβερ και τους ίδιους πόρους, λέγοντας πόρους εννοούμε τον επεξεργαστή, τη RAM, το δίσκο, με άλλες ιστοσελίδες. Είναι η πιο οικονομική και απλή επιλογή, ιδανική για μικρές ιστοσελίδες ή blogs. Αυτό θα μπορούσαμε να το παραλληλήσουμε με ένα διαμέρισμα σε μία πολυκατοικία. Πηγαίνοντας στον εικονικό ιδιωτικό διακομιστή, μπορούμε να πούμε ότι εδώ, παρόλο που η ιστοσελίδα μας ανήκει σε έναν κοινόχρηστο πάλι σερβερ, ο VPS στην ουσία δημιουργεί ένα εικονικό ιδιωτικό περιβάλλον για την ιστοσελίδα μας, όπου έχουμε εγγυημένους πόρους και περισσότερο έλεγχο. Είναι μια καλή επιλογή για μισές ιστοσελίδες ή e-shops και έρχεται λίγο πιο ακριβή από την προηγούμενη. Ο παραλληλισμός εδώ θα μπορούσε να ήταν πάλι ένα διαμέρισμα σε μια πολυκατοικία, αλλά να είχαμε ένα δικό μας αποκλειστικό κλειδωμένο δωμάτιο. Dedicated hosting, αποκλειστική φιλοξενία. Εδώ ερχόμαστε σε μια επιλογή που είναι πλέον πιο ισχυρή, πιο ακριβή και είναι ιδανική για πολύ μεγάλες ιστοσελίδες με τεράστια επισκεψιμότητα. Η ιστοσελίδα μας εδώ έχει έναν ολόκληρο δικό της φυσικό σερβερ αφιερωμένο μόνο σε αυτή. Έχουμε τον πλήρη έλεγχο, έχουμε αποκλειστικότητα στους πόρους και τη μέγιστη ασφάλεια. Θα μπορούσαμε να το παραλληλήσουμε με μια μονοκατοικία με ένα ολόκληρο σπίτι δικό μας. Πηγαίνοντας στο cloud hosting, τη φιλοξενία στο νέφος, μιλάμε για την φιλοξενία εκείνη όπου οι πόροι μπορούν να αυξομειώνονται δυναμικά ανάλογα με τις ανάγκες μας, παραδείγματος χάρη σε περιόδους υψηλής επισκεψιμότητας να αλλάζει αυτόματα το πακέτο και να παίρνουμε περισσότερους πόρους. Παρέχει μεγάλη ευελιξία αλλά και αξιοπιστία. Η ιστοσελίδα μας δεν φιλοξενείται σε έναν μόνο σερβερ, αλλά σε ένα δίκτυο πολλών συνδεδεμένων σερβερς. Πώς θα μπορούσαμε να το παραλληλήσουμε αυτό? Σαν ένα συγκρότημα από συνδεδεμένες μονοκατοικίες, όπου κάθε φορά ανάλογα με την εποχή ή με τις ανάγκες μας, θα μπορούσαμε να πάμε από μονοκατοικία σε μονοκατοικία. Πάμε να δούμε λίγα πράγματα για τις εταιρείες που μας παρέχουν τη δυνατότητα κατοχύρωσης ενός domain και ενοικίασης hosting, τους γνωστούς μας παρόχους. Ο πάροχος φιλοξενίας ή hosting provider ή απλά πάροχος είναι η εταιρεία εκείνη που αναλαμβάνει να παρέχει τις βασικές υπηρεσίες για την κατασκευή και τη δημοσίευση μιας ιστοσελίδας στο διαδίκτυο. Αυτές οι υπηρεσίες περιλαμβάνουν την κατοχύρωση domain, την αγορά δηλαδή την κατοχύρωση του μοναδικού ονόματος της ιστοσελίδας μας, π.χ. visit.greece, και την ενοικίαση του χώρου φιλοξενίας, το hosting, την παροχή δηλαδή του διακομιστή, του server, όπου αποθηκεύονται όλα τα αρχεία και οι βάσεις δεδομένων του ιστότοπου. Κάθε πάροχος, εκτός από τις δύο βασικές υπηρεσίες που είδαμε, συνήθως προσφέρει και κάποιες επιπλέον. Οι βασικότερες από αυτές είναι οι παρακάτω, τα πιστοποιητικά SSL, λογαριασμούς email και τεχνική υποστήριξη. Πιστοποιητικά SSL είναι τα γνωστά πιστοποιητικά τα οποία πιστοποιούν και διασφαλίζουν την κρυπτογραφημένη και ασφαλή επικοινωνία μεταξύ του χρήστη και της ιστοσελίδας. Λογαριασμούς email μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε επαγγελματικά email με το όνομά μας, ας πούμε, και μετά το παπάκι το domain το οποίο έχουμε αγοράσει. Και τεχνική υποστήριξη. Βοήθεια λοιπόν είτε για προβλήματα που θα προκύψουν, είτε απορίες σχετικά με τη λειτουργία της φιλοξενίας μας, του hosting και άλλου είδους τεχνική υποστήριξη και tickets. Πηγαίνοντας προς το πλήσιμο αυτού του εισαγωγικού και θεωρητικού μέρους του βίντεο, θα ασχοληθούμε με τα κριτήρια επιλογής του domain της ιστοσελίδας μας, αλλά και του hosting.
πριν καταλήξουμε και επιλέξουμε και αγοράσουμε το domain μας, θα πρέπει να μελετήσουμε τον ανταγωνισμό για να δούμε τι είδους domains χρησιμοποιεί, να καταγράψουμε τα ονόματα αυτών των ιστοσελίδων, αυτών των domains των ανταγωνιστών μας, να παρατηρήσουμε εάν χρησιμοποιούνται κάποιες λέξεις κλειδιά, κάποια μοτίβα και ποιες επικρατούν σε αυτά, να είναι σύντομο, εύκολο, σχετικό με το αντικείμενο και με τη σωστή κατάληξη .gr, .com, .edu κτλ. Τώρα, όσον αφορά το hosting, θα πρέπει να δώσουμε προσοχή στην αξιοπιστία, κυρίως της εταιρείας του παρόχου που θα επιλέξουμε, την ταχύτητα, την ασφάλεια, την υποστήριξη που αυτοί μας δίνουν, την ευκολία διαχείριση του διαχειριστικού, καθώς και του κόστους. Μεγαλύτερη βαρύτητα έχει η επιλογή του ονόματος της ιστοσελίδας, καθώς αυτό τις περισσότερες φορές γίνεται και το διακριτικό όνομα της επιχείρησής μας ή και με αυτό μας μαθαίνουν ως brand οι χρήστες μας, ενώ πακέτο φιλοξενίας, πακέτο hosting, μπορούμε να αλλάξουμε σχετικά πιο εύκολα, ανά πάσα στιγμή χρειαζόμαστε ένα hosting π.χ. με περισσότερους πόρους. Πάμε να τα δούμε λίγο από τη θεωρία στην πράξη. Βλέπουμε το domain στην ουσία της ιστοσελίδας του Πανεπιστημίου, το domain της ιστοσελίδας Visit Greece που είπαμε και στο παράδειγμά μας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την έρευνα επιλογής των domain μας. Είπαμε ότι για το domain πρέπει να μας ενδιαφέρει ο ανταγωνισμός και οι κατατάξεις τους. Έστω λοιπόν ότι η ιστοσελίδα που θέλουμε να φτιάξουμε είναι μια ιστοσελίδα για ένα agency που κάνει κατασκευή ιστοσελίδας. Ψάχνουμε λοιπόν τον όρο κατασκευής ιστοσελίδας, αφήνουμε τα χορηγούμενα, τα πάνω-πάνω αποτελέσματα, γιατί δεν είναι οργανικά αποτελέσματα, και πάμε να δούμε ποιες ιστοσελίδες έρχονται. Οι ιστοσελίδες που βλέπουμε περιέχουν τη λεξούλα web ως επιτοπλίστων. WebNode, WebEx, Net, εναλλακτικό του δικτύου, Net, Simple Web Solutions. Βλέπουμε λοιπόν ότι για το κατασκευή ιστοσελίδας χρησιμοποιούμε αρκετά τη λεξούλα web. Πάμε να δούμε εναλλακτικό keyword όπως είναι η κατασκευή ιστοσελίδων, να δούμε εδώ πώς πάει το μοτίβο. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε και έχουμε στο pack μία εμφάνιση πάλι ιστοσελίδες με το web. Πρώτο αποτέλεσμα το Make My Web. Έρχονται βίντεο. Moving Up, Net Studio, WebEx. Ξαναβλέπουμε το web. Simple Web Solutions. Ξαναβλέπουμε το web. Cactus Web. Άρα καταλαβαίνουμε ήδη ότι η λεξούλα web είναι μια σημαντική λεξούλα που καλό θα ήταν να υπάρχει στο domain το οποίο θα επιλέξουμε. Πάμε να δούμε εναλλακτικά. Κατασκευή ιστοσελίδων Θεσσαλονίκη. Αφήνουμε τα χορηγούμενα. Βλέπουμε μία εμφάνιση σε χορηγούμενο βέβαια, αλλά βλέπουμε τη λεξούλα digital. Digital. Άρα κάτι που με παραπέμπει πάλι στο digital. Βλέπουμε εμφάνιση του web πάλι, της λεξούλας web. Ξανά η λεξούλα digital. Ξανά η λεξούλα web. Digital για ακόμη μία φορά. Άρα στην ουσία άλλη μια λέξη που θα ήταν σημαντική και θα μπορούσαμε να την έχουμε ίσως με κάποια παραλλαγή στο domain μας είναι η λεξούλα digital. Πάμε να δούμε τι γίνεται για το κατασκευή ιστοσελίδων Ρόδος. Digital, tech. Έχουμε πρώτη εμφάνιση της λέξης tech, τεχνολογία, tech. Digital που μας παραπέμπει στο digital, web design. Άρα κρατάμε ότι έχουμε 3 λεξούλες προς το παρόν, οι οποίες είναι σημαντικές και θα έπρεπε, ας το πούμε έτσι, να μπορέσουμε να τις ενσωματώσουμε στο domain μας. Πάμε να δούμε λίγο εναλλακτικά keyword που ενδεχομένως μας ενδιαφέρουν για την ιστοσελίδα που φτιάχνουμε, η οποία θα δίνει υπηρεσίες digital marketing. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ εμφανίζεται το digital, όχι τόσο στο domain όσο στο page title. Page title πάλι, page title. Άρα στην ουσία βλέπουμε ότι για τις υπηρεσίες digital marketing ίσως δεν είναι σημαντικό να υπάρχει κάτι συγκεκριμένο στο domain, γιατί τα αποτελέσματα έρχονται με inner page, με εσωτερικό page δηλαδή, όχι με home page,
το οποίο είναι ανεξάρτητο από τις λέξεις digital κτλ. Πάμε να δούμε ακόμη ένα keyword όπως είναι υπηρεσίες ψηφιακού marketing, να δούμε αν αλλάζει εδώ το τοπίο. Πάλι βλέπουμε στο χορηγούμενο, όπως εδώ στο page title, τη λεξούλα digital ή ψηφιακό marketing. Digital ή ψηφιακό marketing. Βλέπουμε μία εμφάνιση του web, της λεξούλας web, οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μία ταύτιση. Οπότε αυτές είναι οι 3 λεξούλες οι βασικές. Πάμε να δούμε λοιπόν τους δημοφιλείς παρόχους αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα για domain και hosting. Πρώτος, το Παπάκι, από τις πιο γνωστές και πιο παλιές εταιρείες. Το Παπάκι λοιπόν δίνει web hosting, semi-dedicated, manage WordPress και manage WooCommerce, για WooCommerce δηλαδή, και δίνει και λειτουργίες, ας το πούμε έτσι, υπηρεσίες για τα domains, όπως μεταφορά, κατοχύρωση κτλ. Επόμενος πάροχος, η εταιρεία TopHost, που είναι αδερφάκι του papaki.gr, όπου επίσης έχουμε διάφορα πακέτα hosting, αλλά και υπηρεσίες για domains. Επόμενη εταιρεία η ap.gr, κατά τα κλασικά hosting και domain. Και η Media Host, όπου επίσης δίνει υπηρεσίες για τα domains, αλλά και web hosting υπηρεσίες. Πάμε σιγά σιγά να δούμε τα πακέτα τώρα hosting. Μας ενδιαφέρει ένα απλό βασικό πακέτο, οπότε θα δούμε από όλες τις εταιρείες το πρώτο τους βασικό πακέτο. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε 10 GB, απεριόριστα site, κάτι το οποίο είναι πολύ καλό αν θέλουμε να δοκιμάσουμε πολλά πράγματα, και 1 GB RAM. Πάμε παρακάτω να δούμε στην IP, όπου το πρώτο της πακέτο και αυτή είναι με φιλοξενεί όμως ενός site, απεριόριστο traffic και 1 GB RAM, οπότε υπερτερεί η Media Host. Πάμε να δούμε την Top Host στο πρώτο της μικρό πακέτο που έχουμε περιόριστα 8 GB όμως και ένα site, οπότε και πάλι θα επιλέγαμε τη Media Host. Πάμε να δούμε και στο Παπάκι. Και εδώ το πρώτο πακέτο μας δίνει πάλι ένα site 7 GB, οπότε από ό,τι καταλαβαίνουμε υπερτερεί στις επιλογές μας η Media Host. Είναι μια καλή εταιρεία, δίνει πολύ καλή υποστήριξη, οπότε γιατί το domain λοιπόν με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι το webdigitaltech.gr. Έχει τις λεξούλες web, digital που είναι το digital και tech που αναφέρεται στο technology. Πάμε να το αναζητήσουμε στο Παπάκι. Βλέπουμε ότι υπάρχει διαθεσιμότητα, οπότε το προσθέτουμε στο καλάθι. Παραγγελία. Θα ολοκληρώσουμε την παραγγελία και θα επανέλθουμε. Πάμε να δούμε πώς θα αγοράσουμε το hosting στη Media Host και θα τη συνδέσουμε με το domain που αγοράσαμε προλίγου. Επιλέγουμε το πακέτο μας, πατάμε παραγγελία. Επιλέγουμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε ένα domain που ήδη έχουμε στην κατοχή μας. Πληκτρολογούμε Web Digital Tech και δίπλα το GR. Χρήση. Συνεχίζουμε την παραγγελία μας, δημιουργώντας ένα νέο φυσικά λογαριασμό. Θα συμπληρώσουμε τα πεδία, θα προχωρήσουμε τις παραγγελίες και τις πληρωμές και θα επανέλθουμε. Αφού ολοκληρωθούν οι αγορές τόσο του domain και του hosting, βλέπουμε στο λογαριασμό του Παπάκι το domain μας και στο λογαριασμό της Media Host το πακέτο hosting το οποίο έχουμε αγοράσει. Πάμε να μπούμε λίγο στο λογαριασμό. Βλέπουμε έξω ότι υπάρχουν βασικές ενότητες, λογαριασμοί email. Μπαίνουμε στο cPanel. Θα πούμε ότι είναι για μια εταιρεία. Skip, δεν κάνουμε ακόμη κάτι. Και πάμε να δούμε λίγο τι υπάρχει στο cPanel. Πρώτο και βασικό το File Manager, όπου μέσα στο Public
κάθετος με κάτω παύλα HTML θα μπουν όλα τα αρχεία της ιστοσελίδας μας και της εγκατάστασης. Επόμενο βασικό είναι τα email accounts, ο χώρος από τον οποίο δημιουργούμε τα emails που θα μας χρειαστούν. Και το PHP MyAdmin, που είναι στην ουσία ο χώρος εκείνος μέσα από τον οποίο θα δημιουργήσουμε στο επόμενο βίντεο τη βάση δεδομένων για να στηθεί επάνω της η ιστοσελίδα μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.